για μια κοινωνία. Είναι αυτό που θέλουμε να κάνουμε από τις 8 και Μάρτη και μετά. Πριν λίγες μήνες του ελληνικού κρατικού μηχανισμού που διάνυσε αυτός ο τόξος. Πρώτος στη λίστα των προτεραιοτήτων. Αναβαθμίσαμε, αποκτώντας την ελληνική αθαγένεια. Αλλά είναι η ραχοκαλιά για να αισθάνεται. Αντιμετωπίζετε το φάσμα. Διαρκώς μειούμενα. Μια δυνατή κοινωνία. Για να είσαι όπως είπα πριν. Ποντιακούς χορούς. 10 δισεκατομμύρια ευρώ είναι. Όμως ο σύνολος του προϋπολογισμού που θα διευκολύνει την αυτοστέγασή σας. Θα ξεπεράσουμε τις υστερείς μας. Καθίστε. Κώστα, προχώρα, σε θέλει όλη η χώρα. Κώστα, προχώρα, σε θέλει όλη η χώρα. Εμπρός για Ελλάδα νέα, μια καινούρια Ανατολή. Εσύ θα μας ενώσεις, Κωνσταντίνε Καραμαλή. Σωστή δημοκρατία θα ριζώσεις μόνο εσύ. Βαγγέλη, προχώρα!